Γεια σας, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Καλλινό Κάναλο. Το σημερινό make-up είναι ένα Halloween make-up εμπνευσμένο από την Growl Bambi. Κοινάω σχηματίζοντας το πρόσωπό μου με το Master Drama της Maybelline σε άσπρο χρώμα και θα κάνω πρώτα αρχικά την καρδιά έτσι ώστε να μου δώσει μία βάση. Μου ξέφυγε λίγο από τη μία πλευρά όπως βλέπουμε. Θα το διορθώσω όμως στη συνέχεια. Χρησιμοποιώ από Kryolan την Aqua Color, το άσπρο χρώμα, και καλύπτω την καρδιά στο εσωτερικό της. Συνήθως με τέτοιου είδους πινέλα μας κάνει κενά, οπότε στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσω ένα πινέλο το οποίο θα είναι πιο σταθερό. Κάνουμε αυτό το σφιχτό πινέλο έτσι ώστε να καλύψουμε τα κενά που έχουμε κάνει στο πρόσωπό μας και να γίνει ομοιόμορφο το άσπρο χρώμα. Χρησιμοποιώντας την B. Louise Base, είναι το άσπρο το χρώμα, το 00, και θα το τοποθετήσω σαν βάση στα μάτια μου. Θα πάρω ένα φλάφι πινέλο έτσι ώστε να μπλεντάρω λίγο την βάση μου για να μην είναι τόσο λιπαρή και να πάρω την περιττή ποσότητα. Θα πάρω το Master Drama της Maybelline, το μαύρο χρώμα, το Deep Onyx, και θα βάψω τα φρύδια μου σε ένα θλιβερό σχήμα, θα το έλεγα εγώ. Έτσι με κάνουν πολύ λυπημένη. Λίγο μαριονέτα, λίγο θυμίζει ντάμα. Ναι, κάτι τέτοιο μου θυμίζει αυτό το look. Είναι λίγο εμπνευσμένο από τα 20s, οπότε γι' αυτό και τα φρύδια μας είναι καθοδικά προς τα κάτω. Θα πάρω την Bright Match από Beauty Bay και την απόχρωση αυτή τη γαλάζια και θα την τοποθετήσω ακριβώς πατώντας πάνω σύριζα με τα φρύδια μου. Ξεκινάμε με πιο ανοιχτή απόχρωση έτσι ώστε να είναι το σβήσιμό μας για τα επόμενα χρώματα που θα τοποθετηθούν επάνω. Με την ίδια παλέτα και το πιο σκούρο χρώμα, το οποίο θα τοποθετήσουμε ακριβώς στο κόκαλο κάτω από το φρύδι και θα το ανεβάσουμε κατά πάνω, σχηματίζοντας ακόμη πιο θλιβερό το βλέμμα. Από την ίδια παλέτα θα πάρω τη μόβ απόχρωση, την οποία και θα τοποθετήσω πάνω στο κινητό μου βλέφαρο και θα την ανεβάσω μέχρι το κόκαλο κάτω από το φρύδι. Είναι ένα εναλλακτικό μακιγιάζ Halloween γιατί είναι έτσι και κάπως χαρούμενο με τα χρώματα που τοποθετούμε, οπότε δίνει και μια άλλη αίσθηση. Συνεχίζω χρησιμοποιώντας πάλι την μπλε σκούρη απόχρωση και θα τη βάλω κάτω από το φρύδι έτσι ώστε να ενώσω το μοβ με το μπλε.
και τα φλάφι πινέλο παίρνω και βάζω μοβ απόχρωση στο κάτω μέρος του βλεφάρου και το βάζω με ένα φλάφι πινέλο για να μπορέσω να δώσω την αίσθηση ότι σβήνει ελαφρώς και ότι δεν είναι μια σκιά έντονη σε χρώμα και απόδοση. Αμέσως μετά συνεχίζω με την μπλε απόχρωση κάτω ακριβώς από το μοβ. Συνεχίζουμε με την πιο σκούρη απόχρωση, την οποία θα πάρουμε από την παλέτα, και θα βάλουμε πάλι τονίζοντας το λυπητερό μας ύφος, θα πω εγώ. Μαύρο μολύβι της Maybelline και θα το βάλω στην εσωτερική υγρή γραμμή του ματιού, έτσι ώστε να τονίσω λίγο το βλέμμα. Αμέσως μετά θα πάρω τη σκούρη μόβ απόχρωση και θα πατήσω από πάνω, έτσι ώστε να φαίνεται σαν σβησμένο το μαύρο χρώμα. Συνεχίζω με την πιο ανοιχτή μόβ απόχρωση, έτσι ώστε να φαίνεται σαν σβησμένο το σκούρο χρώμα μου. Και αλλάζουμε παλέτα, παίρνουμε το James Charles και το Shimmer το μόβ, το οποίο και θα τοποθετήσουμε σχεδόν σε όλο το μάτι μας. Και κοντά στο φρύδι. Έπειτα θα πάρω αυτή την απόχρωση που λέγεται Ring Light και θα τη βάλω στην εσωτερική γωνία και για να τα ενώσω λίγο θα ξαναπάρω το ίδιο πινέλο που χρησιμοποίησα για το μοβ. Έπειτα θα πάρω το Fuchs χρώμα και θα σχηματίσω τα μάγουλά μου σε κυκλικό σχήμα για να μοιάζω περισσότερο με κούκλα. Και θα συνεχίσω πάλι με τη μοβ απόχρωση, κάνοντας contouring στη μύτη μου. Από Kat Von D θα πάρω τη highlight παλέτα, η οποία έχει μέσα περίεργες αποχρώσεις highlight και αυτή έχει μοβ highlighter μέσα, οπότε με βοηθάει στο να κάνω πιο έντονο το αποτέλεσμα. Kiko Milano θα πάρω το Instant Color Matte Liquid Lip Color, το οποίο θα βάλω στο εσωτερικό αφού πρώτα κάνω περίγραμμα με μαύρο μολύβι. Για να δώσω βάθος, παίρνω τη μαύρη σκούρη απόχρωση και κάνω το περίγραμμα των χιλιών μου, έτσι ώστε να κάνω μια σκίαση. Αμέσως μετά τοποθετώ το ματ κραγιόν σε χρώμα μπλε, από Kiko Milano. Και έπειτα παίρνω το πινέλο χωρίς να βάλω καθόλου χρώμα, ίσα ίσα με αυτό που είχε από πριν, και σχηματίζω γραμμές προς τη μύτη μου, στο Cupid Bow. Παίρνω το highlight πάλι και βάζω στα ζυγωματικά μου, έτσι ώστε να φανεί πιο λαμπερό το πρόσωπο. Λίγο στη μύτη. Συνεχίζω με την παλέτα, με το ροζ, μοβ και μπλε χρώμα και σχηματίζω τα δάκρυα με νερό. Θέλει συνέχεια να προσθέτετε νερό έτσι ώστε να γίνει όλο πιο νερουλό και να τρέχει από μόνο το δάκρυ. Στην αρχή με δυσκόλεψε λίγο, αλλά μετά το βρήκα. Το ίδιο θα κάνουμε και στο κάτω μέρος των χιλιών μας, για να φέρετε ότι έτρεξε το κραγιόν. Πρόσθεσα και λίγο μαύρο στο μπλε για να βγει λίγο πιο σκούρο. Αμέσως μετά παίρνουμε τις πέρλες, την Duo Cola, και τοποθετούμε μία-μία τις πέρλες μας.
βάζουμε και τις βλεφαρίδες μας. Αυτές τις έχω πάρει από Νέα Υόρκη, είναι λίγο, γι' αυτό σας τις δείχνω πολύ πολύ. Είναι πολύ extravagant. Και εννοείται θα βάλουμε λίγο clear glass πάνω στα χείλια μας από MAC για να δώσουμε πιο πολύ έμφαση. Πάμε και την περούκα μας, την γκρι από το AliExpress. Και το look μας ολοκληρώθηκε. Μπορείτε να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε την επόμενη Κυριακή. Φιλάκια πολλά!